Να σου πω την αλήθεια, δεν το είχα σκεφτεί ότι θα ξαναβρισκόμουν εδώ πέρα. Δεν περίμενα ότι μετά την απόρριψη θα ξαναρχόμουν στα ίδια μέρη που είχα απορριφθεί. Είναι περίεργο. Σίγουρα έχω δει πολλά γνώριμα πρόσωπα. Έχουν αλλάξει καταστάσεις εδώ πέρα, έχουν αλλάξει. Θέλω πάρα πολύ να δουλέψω πλέον στην πρώτη ομάδα του Παναθηναϊκού. Θεωρώ ότι επειδή έχω βρει και πλέον γνώριμα πρόσωπα που είχα και στην Κυφσιά, πιστεύω για μένα θα είναι πιο εύκολη η προσαρμογή μου εδώ πέρα. Η αλήθεια αυτή είναι ότι αν μου το λέγανε αυτό το καλοκαίρι, πριν αρχίσει χρονιά, θα έλεγα ότι μάλλον ονειρεύεστε, ότι δεν είναι ο Παύλος αυτό. Αλλά είναι μερικές φορές που τα φέρνει η ζωή έτσι, που δεν ξέρεις τι σε περιμένει. Σε 1, 2, 3 μήνες τι μπορεί να σου γίνει. Θα σου πω, εγώ πάντα δούλευα, πάντα είχα το όνειρό μου να γίνω επαγγελματίας ποδοσφαιριστής. Δεν άφηνα τίποτα να μου αλλάξει πορεία, να μου το καταστρέψει. Θεωρώ πως είναι μια μεγάλη δικαίωση όλης της δουλειάς και όλα αυτά που έχω περάσει όλα αυτά τα χρόνια στο ποδόσφαιρο. Στόχος μου είναι να βοηθήσω την ομάδα, να επιστρέψει εκεί που ανήκει και μέσα από αυτό να αναδειχθώ κι εγώ. Ο κύριος Στέφανος μου ανακάλυψε ουσιαστικά, με βρήκε από τα τοπικά, με πήρε στην Κυφσιά, με πίστεψε, έκανε τους υπόλοιπους γύρους του να με πιστέψουν και πιστεύω δικαιώθηκε για την επιλογή του. Βρίσκω τον Ανδρέα, που είχαμε μια πολύ καλή σχέση στην Κυφσιά, αλλά και τον Γιώργο τον Κυριόπουλο, που επίσης είχαμε μια απίστευτη σχέση πέρυσι στην Κυφσιά. Θεωρώ ότι ήταν από τα δύο άτομα αυτά στην Κυφσιά που έκανα την περισσότερη παρέα, ήμασταν πιο κοντά εντός και εκτός γηπέδου. Οπότε έχω βρει πολύ γνώριμα πρόσωπα και πολύ οικία για μένα πρόσωπα εδώ πέρα. Καταρχάς, η συνεργασία που είχαμε με τον Ανδρέα ήταν λόγω της καλής σχέσης που είχαμε. Είναι στο χέρι μας, εμένα και τον Ανδρέα, να αναλάβουμε αυτά που κάναμε όλο αυτό το διάστημα. Σίγουρα ξέρω ότι βρίσκομαι σε ένα από τους μόνους κλάδους της Ελλάδας. Είναι πολύ βαριά η φανέλα και το γνώριζα αυτό από το που ζούμε στις ακαδημίες. Μας το παίρναγαν αυτό από παιδιά. Είμαι πολύ χαρούμενος και είναι μεγάλη μου τιμή που βρίσκομαι εδώ πέρα. Σίγουρα πάντα, ακόμα και όλους που κάνουν καλούς ποδοσφαιριστές του κόσμου, έχει περιθώρια βελτίωσης. Πιστεύω πως και εγώ έχω ακόμα πάρα πολλά να βελτιώσω στο παιχνίδι μου και μέρα με τη μέρα στόχος μου να γίνω μόνο και καλύτερος. Σίγουρα θα περιμένει πάντα να δίνω το 100% μου, πάντα να προσπαθώ για την ομάδα και να βάζω την ομάδα πάνω από μένα, όπως πρέπει να κάνει κάθε παίχτης. Πιστεύω αυτό που να δώσω είναι πάθος, δύναμη και το αγαπημένο μου στοιχείο που είναι το γκολ. Εγώ θα έλεγα ένα ποδοσφαιριστή ο οποίος του αρέσει να παίζει το χώρο, του αρέσει να εκμεταλλεύεται την ταχύτητά του και του αρέσει πάρα πολύ να σκοράρει. Τώρα αυτό είναι όπου με βάλει ο προπονητής. Όπου θέλει ο προπονητής. Εμένα μέχρι στιγμής ο προπονητής μου, ο κύριος Λέτο, με έβαζε στα πλάγια και μου λέει ότι αυτή είναι η θέση σου. Και εγώ τον άκουγα και πιστεύω έχει δικαιωθεί 100%.